Ταυτόχρονα, με όλη την πολεμική, είχαμε την τιμή να συμπεριληφθούμε στη Στρογγυλή Τράπεζα, στο γκρουπ των ειδικών των υπερασπιστών ανθρωπίνων δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης, μετά από πρόσκληση του ίδιου του Επιτρόπου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Συμβουλίου, και να έχουμε αρκετές σημαντικές επιτυχίες στην υπεράσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και λογαριασμού των γυναικών και των ανηλίκων στην Κύπρο. Το μέλλον. Βάζω και εγώ ένα ερωτηματικό. Η προηγούμενη κυβέρνηση, θα πάω ένα βήμα πίσω για να πάμε μπροστά, σαν το Φρενταστέ, ξεκίνησε αστυνομική έρευνα εναντίον του κέντρου εδώ και 3 χρόνια περίπου. Αφορούσε τη διαχείριση κρατικών κονδυλίων από το κέντρο στήριξης για το 2004 και 2005. Και ενώ οι κρατικές χορηγίες δεν ξεπεράσαν ποτέ το 20% του προϋπολογισμού μας. Ήταν και χρονιές που είμαστε μόνο στο 6%. Και ενώ είχαμε ελεγμένους λογαριασμούς στον έφορο εταιριών, γιατί είμαστε εταιρεία μικροσκοπικού χαρακτήρα, σε Κινηθέα, και είχαμε την τιμή να δεχτούμε και την επίσκεψη από τον πρώτο χρόνο κλιμακίου έρευνας από το Υπουργείο Εργασίας για τη διαχείριση των οικονομικών μας, το οποίο δεν είχε βρει τίποτα μεμπτό ή αξιοπρόσεκτο στη διαχείριση των κονδυλίων του. Η διαδικασία αυτή μετά από 2,5 σχεδόν 3 χρόνια εκκρεμεί και αυτό στερεί το μέλλον στο ΑΠΑΝΕΡ με το εξής τρόπο. Το ΑΠΑΝΕΡ ήταν ανεξάρτητα ένας υγιής οργανισμός, ο οποίος δεν είχε ανάγκη τόσες κρατικές χορηγίες, όχι γιατί τις νομπάρουμε, τις θέλουμε, αλλά πιστεύουμε ότι ο βαθμός εξάρτησης από το κράτος θα πρέπει να είναι μέχρι ένα συγκεκριμένο ποσοστό για να μας δίνει την ανεξαρτησία και τη δυνατότητα να υπερασπιζόμαστε δικαιώματα των ατόμων με γνώμονα το τι είναι το συμφέρον που πιστεύουμε, και μας έχει στερήσει το δικαίωμα αυτή η ανοιχτή διαδικασία να ζητήσουμε οποιαδήποτε κονδύλια για να στηριχτεί ο οργανισμός. Και έτσι στηριζόμαστε στον εθελοντισμό. Ταυτόχρονα είναι γνωστό σε όλα τις πατριαρχικές κοινωνίες ότι μια γυναίκα φταίει, είτε κάνει κάτι είτε δεν κάνει, και είναι πιο εύκολο να συμβαίνει μια λάσπη σε έναν οργανισμό που είναι για τις γυναίκες και από τις γυναίκες, παρά σε οτιδήποτε άλλο. Η λάσπη όμως ισχύει για όλους. Το μέλλον της ισότητας στην Κύπρο στερείται, πιστεύουμε, προοπτικής και οράματος. Τις περισσότερες φορές η προσέγγιση απέχει από αυτή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και όταν υπάρχουν σαφείς φεμινιστικές τάσεις, αυτές καταπνίγονται τη γενέση τους. Φαίνεται ότι κάποιοι, ακόμα κάποιες, νιώθουν άβολα όταν οι γυναίκες αποκτούν φωνή, όταν διεκδικούν, έχουν δύναμη και απομακρύνονται από περιβάλλοντα στέρησης, εξάρτησης, κακοποίησης, διάκρισης. Για μας η πάλη για την ισότητα απέδειξε στην πράξη κάτι ιδιαίτερα πραγματικό και οδυνηρό. Ότι ακόμα και για το αυτονόητο πρέπει να δώσεις μάχη. Το αυτονόητο δεν γίνεται πάντοτε κατανοητό, δεν είναι πάντοτε κατοχυρωμένο, αλλά και όταν είναι θεσμικά κατοχυρωμένο, η εφαρμογή του δεν είναι εγγυημένη. Εδώ θα ήθελα απλώς να κάνω μια μικρή σημείωση ότι αυτό οφείλεται κυρίως σε μια βαθιά ριζωμένη αντίληψη συγκεντρωτισμού και μη συμμετοχικότητας εντός και εκτός κυβερνητικών τμήματων, αλλά και στην κοινωνία των πολιτών, η οποία είναι ιδιαίτερα αποδυναμωμένη και ακόμα δεν έχουν δημιουργηθεί εκείνοι οι δεσμοί αλληλεγγύης και αλληλοϊποστήριξης μεταξύ των σημαντικών και σοβαρών τάσεων που υπάρχουν. Στην Ευρώπη, μόλις πρόσφατα καταφέραμε να αρθρώσουμε, να διατυπώσουμε το αίτημα για 50-50% ισότητα ως τη μόνη ικανοποιητική ποσόστοση, και αυτό φαντάζει ένας πολύ μακρινός ορίζοντας. Στην Κύπρο οφείλουμε να δούμε με καθαρή ματιά τα θέματα ισότητας τόσο με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του τόπου μας, όσο και σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, το οποίο δεν απέχει πολύ από εμάς. Για παράδειγμα, ακούσαμε προηγουμένως για τους στόχους της Λισαβόνας. Δεν ήταν πάντοτε οι στόχοι της Λισαβόνας με γνώμονα, δεν καθορίστηκαν με γνώμονα το θεμιτό ή το δίκαιο. Ποιος θα αρνηθεί ότι το κόστος της παγκοσμιοποίησης το πληρώνουν οι γυναίκες. Και ποιος θα αρνηθεί ότι αυτή η περίφημη ευέλικτη εργασία, η part-time, η ευελιξία, η προσωρινότητα, η υπερεκμετάλλευση, η μεταφορά απασχόλησης από έναν τόπο στον άλλον δεν αυξάνει τις ανισότητες, και πώς να αρνηθεί κανείς ότι αυτές οι ευέλικτες, αν θέλετε, μορφές απασχόλησης δεν επιβαρύνουν για τη γυναίκα. Για παράδειγμα, έχουμε 75 εκατομμύρια
για γυναίκες, ιδιαίτερα από την κεντρική και ανατολική Ευρώπη, που είναι θύματα αυτής της νοοτροπίας και πρακτικής. Στην Κύπρο, ενώ κοκορευόμαστε ότι έχουμε υπερκαλύψει τους στόχους της Λισαβόνας για την απασχόληση των γυναικών, η βία κρατά καλά. Γιατί είναι βία να εργάζεσαι και να μην αμείβεσαι. Οι προηγούμενες ομιλήτρες το έχουν καλύψει καλύτερα από μένα. Είναι βία η αποσιώπηση ενός τεράστιου ποσοστού οικιακής απασχόλησης από άτομα τρίτων χρονών, κυρίως γυναίκες, με μισθούς κάτω του επιτρεπτού και ελάχιστου μισθού. Είναι βία και εκμετάλλευση, υποτιμητική αντιμετώπιση του 1/3 του γυναικείου πληθυσμού, που είναι άμεσα αποδέχτες ψυχολογικής και σωματικής βίας. Είχαμε κάνει μια χαρτογράφηση το 2007, 80.000 Ελληνοκύπριες είναι άμεσα διέμεσα αποδέχτες σωματικής και ψυχολογικής βίας. Είναι βία να στερείς επιλογές σε αυτά τα άτομα και να τους προσφέρεις μόνο 8, άντε 12 υπερπλήρεις κλίνες σε ένα καταφύγιο. Είναι βία η επιβαλλόμενη περιθωριοποίηση των μονογονεϊκών οικογενειών, οι οποίες ζουν στα όρια και κάτω από το όριο της φτώχειας. Είναι βία η ιδρυματοποίηση ατόμων ικανοτάτων προς εργασία και αξιοπρεπή διαβίωση, επειδή τους προσφέρονται ελάχιστες επιλογές. Κάποιες γυναίκες με ελάχιστα στα χέρια στην Κύπρο τολμούν και διεκδικούν και συμμετέχουν στο διάλογο για τον εξυγχρονισμό της κοινωνίας. Κάποιες πληρώσαμε και πληρώνουμε το τίμημα του αναχρονισμού αυτής της κοινωνίας και παρόλα αυτά δεν έχουμε άλλη επιλογή και μεταξύ παρελθόντος και μέλλοντος επιλέγουμε το μέλλον.